Κινητά τηλέφωνα στο σχολείο. Ένα ενημερωτικό βίντεο του 5ου ΓΕΛ Πετρούπολης. Και η εξίσωση έχει λύσει τον αριθμό χ με 3. Τώρα αν αντικαταστήσουμε το χ αυτό στην προηγούμενη εξίσωση θα έχουμε. Τελικά το ψ βγαίνει 3, άρα. Για μια στιγμή. Δεν πιστεύω να έχει κανείς ανοιχτό το κινητό του. Σημερώματα, δίνεις δικαιώματα. Μια δεν μου μιλάς, μια μου λες πως μ' αγαπάς. Δεν μπορώ τώρα, συγγνώμη. Όλοι μας έχουμε υπόψη την πραγματικότητα που έχει διαμορφωθεί στο ελληνικό σχολείο τα τελευταία χρόνια λόγω της εξάπλωσης της χρήσης των κινητών τηλεφώνων. Το κινητό τηλέφωνο έχει μπει για τα καλά στην ζωή όλων, μικρών και μεγάλων, και ενώ έχει πάρα πολλά θετικά πράγματα να προσφέρει, εντούτοις πάρα πολλά είναι και τα αρνητικά. Ειδικά στις νεαρές ηλικίες. Τα κινητά τηλέφωνα στην Ελλάδα εμφανίστηκαν στις αρχές της δεκαετίας του 1990. Δηλαδή, η χρήση του κινητού δεν ξεπερνά τα 30 χρόνια σε σύνολο. Ο χρόνος αυτός δεν είναι αρκετός για να προκύψουν ασφαλή συμπεράσματα για τις επιπτώσεις της χρήσης των κινητών στον πληθυσμό. Σύμφωνα με έρευνα στην Αμερική, παρά τις απαγορεύσεις, ένα 65% των μαθητών συνεχίζουν να φέρνουν το κινητό στο σχολείο, και το 43% από αυτούς έκανε χρήση του κινητού μέσα στο μάθημα, συνήθως με την μορφή γραπτού μηνύματος. Γιατί δεν πρέπει να φέρνω το κινητό μου στο σχολείο? Για τον κίνδυνο κλοπής. Για να μην αποσπάτε η προσοχή. Κίνδυνος ατυχημάτων απροσεξίας. Ψηφιακή παρενόχληση μέσω απειλητικών SMS, φωτογραφιών, βίντεο καθώς και κακόβουλων σχολείων στα κοινωνικά δίκτυα. Τα διαλύματα είναι ευκαιρία να ενισχύσουμε τις κοινωνικές μας δεξιότητες και όχι να καταφύγουμε σε αντικοινωνικές συμπεριφορές. Επίσης, δεν φέρνω το κινητό μου στο σχολείο διότι αυτό ορίζεται από νόμο της ελληνικής πολιτείας και συγκεκριμένα, οι μαθητές δεν επιτρέπεται να έχουν στην κατοχή τους κινητά τηλέφωνα εντός του σχολικού χώρου. Στην εξαιρετική περίπτωση που ο μαθητής έχει στην κατοχή του κινητό τηλέφωνο υποχρεούται, καθ' όλη τη διάρκεια της παραμονής του εντός του σχολικού χώρου, να το έχει εκτός λειτουργίας και μέσα στην τσάντα του. Τέλος, ο νόμος ορίζει ότι οι εκπαιδευτικοί οφείλουν κατά την ώρα της διδασκαλίας να έχουν θέσει εκτός λειτουργίας τα κινητά τους τηλέφωνα. Ευχαριστώ για την προσοχή σας. Ήταν ένα ενημερωτικό βίντεο του 5ου ΓΕΛ Πετρούπολης.